Sí, él se tomó muy encima. Παναγιώτη! Τι έγινε τώρα! Σύφη ρώτα, Σύφη! Γρήγορα παιδιά! Γρήγορα! Ήρεμα. Πιστεύω ότι θα βάλουμε κι άλλο γκολ ή με το Μαθαίου ή με τον Τουφέξη. Πιστεύω θα κάνει 2-0 το μάτς, δεν βλέπω παράταση. Τώρα θα έχουμε το δεύτερο γκολ. Πιστεύω ότι τώρα σε αυτό το κόρνο θα έχουμε το δεύτερο γκολ. Ωραίο, να το, γκολ. Το είπα. Πιστεύω ότι το είπα, βγήκα αληθινός τελικά για το κόρνο, βγήκα αληθινός. Όπως βλέπετε τον αγώνα σχολιάζει η κορυφή της επίθεσης του Διαγόρα, ο Μίχαλος Σιδερίδης, ο οποίος είναι τιμωρημένος για κτή σήμερα τη δεύτερη αγωνιστική. Θα τον έχουμε μαζί μας στον αγώνα της Κυριακής. Μπράβο ρε, παίξε, μπράβο! Πολύ καλή προσπάθεια του Παύλου και ωραία πάσα. Η πάσα ήταν πολύ καλή του Καράνταϊ. Καράνταϊ κάνει πολύ καλή assist. Θα παίξουν και κάποια άλλα παιδιά να ξεκουραστεί λίγο η ομάδα. Την Κυριακή έχουμε δύσκολο μάτς. Έχουμε δύσκολο μάτς την Κυριακή με τους Κουνάβους. Να παίξουν και άλλα παιδιά, ξεκουραστούν μερικοί παίχτες. Εδώ ο κύριος Σιδερίδης κόβει εισιτήρια στον αγώνα. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε τον πρόεδρο μαζί με το μέλος της ομάδας, τον Βαλεντίνο, έφορος υλικού, να κόβουν τα εισιτηριάκια τους, να πληρώσουμε το διαιτητή. Γιατί να μαρτύρει και έχουμε και ένα τραπέζι από εβδομάδα να το πληρώσουμε και αυτό. Όχι από εβδομάδα, την Παρασκευή. Πιστεύω ότι το τέταρτο γκολ είναι θέμα χρόνου. Έχουμε το τέταρτο γκολ τώρα, πιστεύω, με το Μαθαίου. Έγινε. Πιστεύω ότι για άλλη μια φορά βγήκα αληθινός. Είπα ότι το τέταρτο γκολ είναι θέμα χρόνου και έγινε με πολύ ωραία προσπάθεια του Τουφέξη. Και του Παύλου. Μπράβο, Μάικ! Άντε Στέλιο, βγήκες. Και αυτή τη στιγμή για τη σειρά τη λήξη του αγώνα με νικητή την ομάδα του Διαγόρα με 4-1 με σκόρερ το Βασιλάκη, τον Καράνταϊ, τον Παύλο το Μωραϊτάκη και τον Τουφεξή. Πολύ καλό μάτς για την ομάδα. Τι σε, φύγε Έχουμε μαζί μας τον αρχηγό της ομάδας Νίκο Μαθαίου. Δύο λόγια μόνο για τον αγώνα, δύο λόγια μόνο. Κάτσε πάμε. Δύο λόγια για τον αγώνα μόνο. Να μας πει ο γιος του. Να μας πει ο γιος του. Να μας πει ο γιος του. Δύο λόγια. Συνεχίζουμε. Και δύο λόγια από το στόπερ της ομάδας Μιχάλη Μανταλένιο. Συνεχίζουμε να μας πει ο γιος του Μαθαίου τώρα. Να μας πει ο γιος του. Μάνο και εσύ δύο λόγια, παρακαλώ πολύ για το μάτς, δύο λόγια. Η ομάδα ήταν τέλεια. Μην έρθει κοντά μου, απέσω. Έτσι, τώρα πες. Δυο τελευταίες δηλώσεις από τον Νίκο τον Κοτσινάκη, δύο τελευταίες δηλώσεις. Κανένα κοψίδι θα φέρεις, από εβδομάδα για τη συμμετοχή. Πρώτη συμμετοχή πρέπει. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε τον πολεμιστή του αγώνα Μανταλένιο να βγάλει τις πανοπλίες. Καλαμίδες, επιγονατίδες, γύρισα από τον πόλεμο. Περίμενε.